Record 2, happy gamer, happy vlogger. Τρεις φορές το happy bro, θες restraining order. Αλλάζεις τα ονόματα πιο γρήγορα από jogger. Μα όσο κι αν το ψάχνεις bro σου βγαίνει game over. Μου λες θα γίνεις rapper, έχεις βγάλει και το diva. Μα οι ρήμες σου είναι basic full, τα GPT σκουπίδια. Στο Discord κάθε βράδυ λες μπείτε παιδιά tap tap. Μα όποιος μπει στο live σου, του σβήνεται το app. Happy, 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 happy. Ναι ρε φίλε το ξέρω. 2K subscriber, δεν φτάνεις ούτε zero. Λες πως ο Discord server σου ο καλύτερος στην πόλη. Μα εγώ ποτέ μπαίνεις, πάντα κλείνω την οθόνη. Ανεβάζεις TikTok, λες αυτό θα γίνει viral. Εσύ μου θες subscription, αλλά κόλλησες το trial. Σε κάθε YouTube βίντεο λες πάμε trending να μπούμε. Οι λίγοι εμείς που βλέπουμε δεν θέλουμε να ζούμε. Μου λες θα γίνω γιάσιμος, το λες με σιγουριά. Προσελάβες και manager, μα είναι η μαμά. Και λες θα φτάσω κορυφή, μπρο είσαι cute ok. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Happy, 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 happy. Ναι ρε είσαι μασκόρ, δεν σου αξίζει αγάπη και θα σε φάω ρο. Το content σου είναι χάλια μπρο, πήρες και iPhone. Λυπάμαι τους γονείς σου που έχουν τέτοιο yo.